Disclaimer, ακολουθούν σκληρές εικόνες. Πρώτα μέτρα ακόμα της ημέρας και πρώτα μέτρα με το καινούργιο μου 908 μπροστινό λάστιχο. Πρώτη φορά που χρησιμοποιώ ένα decent χωμάτινο μπροστινό λάστιχο. Αρχικά πηγαίνω λίγο πιο ήρεμα να βρω το feel της πρόσφυσης μου. Παρ' όλα αυτά έχω πάθει πλάκα από τα πρώτα κιόλας μέτρα. Η απόλαυση της μοτοσυκλέτας είναι διπλάσια. Θα παρατηρήσατε, έκανε ένα ψάρωμα το τιμόνι. Νομίζω ότι στα αρκετά χιλιόμετρα είναι λίγο πιο ασταθές σε σχέση με το προηγούμενο. Ίσως ακόμα δεν το έχω συνηθίσει. Πάντως, ακόμα και αν δεν το έχω συνηθίσει ακόμα το λάστιχο, παρατηρώ το ότι κάνω κάποια φρεναρίσματα για κάποιες στροφές που δεν θα μπορούσα να κάνω σε καμία περίπτωση πιο πριν. Τι έγινε, τι έπαθες? Ταυτόχρονα ακούτε και εμένα μέσα από τη πραγματική δράση που μιλάω μέσα από το την επικοινωνία. Άλμα μέσα στη στροφή. Πίστευτη διαδρομή. Σε κάποια μέρη και σε κάποια άλλα ήταν τελείως ξεραίλα. Πάει να ακολουθήσει κοβέ τώρα, δεν γίνεται. Καγκουριές με τους φίλους εκεί. Κάτσε είδε. Αελίσσα. Νομίζω με ενοχλεί λίγο το κινητό και η τοποθέτηση. Τι? Αλλά δεν έχω καταφέρει να βρω μια λύση με το quadlock να μου έρχεται πάρα πολύ κοντά. Μας έκατσε φοβερή μέρα ευτυχώς, γιατί μέσα όλες αυτές τις μέρες καύσωνα έβαλε αέρα μια μέρα και ήταν ό,τι έπρεπε. Όπως τροφάρα. Αυτή το ήταν η καλύτερη στροφή που έχω πάρει ποτέ. Απίστευτη αίσθηση το grip στο χώμα. Η διαδρομή που κάνουμε είναι η διαδρομή του 2023, το Trail Ride. Μας εξέπληξε λίγο αρνητικά το ότι είχε αρκετή άσφαλτο, αλλά κατά τα άλλα εντάξει ήταν μια ωραία διαδρομή με αρκετό πέρασμα. Όπως θα καταλάβατε, δεν μιλάω πάνω από τη μηχανή. Κατάλαβα ότι δεν υπάρχουν skills για να κάνω vlog, ειδικά όταν οδηγάω σε γρήγορους ρυθμούς. Οπότε θα ξεκινήσω να δοκιμάζω λίγο με voice over και περιμένω να μου πείτε τη γνώμη σας, αν σας αρέσει, αν προτιμάτε τα κείμενα. Το σίγουρο είναι ότι δεν έχω χρόνο για πολλά takes και δοκιμές, οπότε είναι live reaction του βίντεο. Το βλέπω και σχολιάζω. Άδικη
κόντρα εδώ με το φιλαράκι με το 790, γιατί δεν έχει ίχνος ελαστικού πίσω αυτός. Ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω κάτι τέτοιες διαδρομές με ρόδου, αλλά πρέπει να σετάρω το μηχανάκι, να πούμε πάνω οθόνες, controllers κλπ. Και δεν έχω καταφέρει ακόμα να βρω την ευκαιρία. Οπότε αν είναι κάποια εταιρεία που παράγει τέτοιες οθόνες και με παρακολουθεί, μην διστάσει να στείλει μια οθονίτσα. Εδώ θα βγει εκτός διαδρομής γιατί θα πάρει φόρα. Έχουν περάσει και λίγο μπροστά, οπότε τους ακολουθώ μέχρι να τους φτάσω. Έρημο στο τοπίο, το καλοκαίρι γίνονται όλες οι διαδρομές, ξεραίλ. Τα φιλαράκια μου δεν έχουν ιδέα ότι είναι πίσω τους. Θέλω να τους κάνω έκπληξη. Εντάξει, το μηχανάκι μετά τον μπροστινό λάστιχο είναι ένα off-road μηχάνημα, υπάρχει πλάκα. Δεν ξέρω αν κάποιος που βλέπει απλά τα βίντεο μπορεί να παρατηρήσει τη διαφορά. Για μένα είναι χαοτική διαφορά. Και τα φιλαράκια. Βαράω μερικές ξεροκαζιές για να κάνω αισθητική παρουσία μου. Πάρε, πού ήσουν εσύ? Στάρας. Παρέσυρε ο φίλος με το 790 και ξεκίνησα να κάνω και εγώ μερικές σουζίτσες εκείνη τη μέρα. Αν και προσπαθώ να τις κόψω τώρα στον δρόμο, θα βάλω το 900 και θα φτιάξει. Καλά τελείωσα εδώ με την παλέτα. Θα μπορούσα να μου φύγει εάν...
πρόσφυση, δεν μπορώ να σου το περιγράψω. Ενδιαφέρον είχε αυτό το σημείο, παρόλο που ήταν τοπίο έτσι, γιατί είχε μια κακή πρόσφυση το έδαφος, οπότε ήταν μια διαφορετική προπόνηση. Όπως είπε και ο Χρήστος, αυτή η διαδρομή θα ήταν εξαιρετική για να την δοκιμάσουμε ανάποδα. Αυτός την είχε κάνει σε κάποιο άλλο trail ride. Εντάξει, τι έχει γίνει, πρέπει να έχει αλλάξει κάποια ρυθμίση και τα τελευταία μου βίντεο ακούγομαι τραγικά τα βαριά μας έμενα. Ή έχει έρθει το καλοκαίρι ή έχει αλλάξει κάποια ρύθμιση, δεν έχω καταλάβει. Όποιοι βλέπετε ακόμα το βίντεο και δεν έχετε κάνει subscribe, νομίζω ότι ήρθε η ώρα, γιατί τα επόμενα parts είναι ακόμα καλύτερα από αυτό το βίντεο. Και γενικότερα θα έρχεται όλο και καλύτερο υλικό. Να το ο Γκαζιάρης. Πώς τον βλέπεις τον δικό μου? Τον είδες εδώ πως έφυγε στο Πετρόκαπο? Τα λέμε στο επόμενο part.